Πάφο, κυρίες και κύριοι, πάμε να χαιρετήσουμε τον Κώστα Νάνο. Κώστα, καλημέρα. Καλημέρα, Κάτια. Λοιπόν, είναι και κάποιοι που δεν έχουν το Θεό τους, πολλοί βεβαίως δεν τον έχουν, αλλά σε κάθε περίπτωση είχαμε μεταξύ των πολλών που ακούμε καθημερινά και κλοπή Λειψάνων Αγίου στην Πάφο. Ναι, ενός μικρού οστού, για να μην Α, ποιο δεν οστό είναι, κλειψά. Διότι είναι περιπτώσεις, Ναι. ας πούμε, του Αποστόλου Ανδρέα, Ναι. είναι διάσπαρτα σε όλη την, Ναι, ναι, ναι. τη γη τα λείψανα του. Είναι ένα οστό του Αγίου Νικολάου, έτσι τουλάχιστον υποστηρίζουν οι εκκλησιαστικοί παράγοντες. Έκλεψαν τη Λειψανοθήκη, λοιπόν, από την Αγία Μονή. Είναι εκκλησία ανάμεσα στο Στατό και την Παναγιά. Καταγγέλθηκε η υπόθεση χθες στην αστυνομία. Εκτιμάται ότι η κλοπή, η ιεροσυλία διαπράχθηκε μεταξύ των ημερομηνιών 28 και 30 Μαρτίου. Είναι πραγματικά μια θλιβερή ιστορία. Δεν ξέρω αν ήταν και πιστός αυτός ο οποίος το έκλεψε και πώς μπορεί να το συμβιβάσει αυτό. Ναι, με δεν τις μας είπες του. Όμως τι οστό ήταν, ξέρουμε. Ήταν οστό του Αγίου Νικολάου. Τώρα ναι, από ποιο το σημείο του σώματος δεν γνωρίζω. Μάλιστα. Λοιπόν, και είχαμε επίσκεψη σήμερα της Υπουργού Υγείας στο Γενικό Νοσοκομείο της πόλης. Ήταν αφορμή αυτή η συνάντηση με τους γιατρούς για να στολεί και η χθεσινή τριώρη στάση εργασίας. Ήρθε με μαγικό ραβδί, ήρθε με υποσχέσεις. Τι έγινε? Είναι σε εξέλιξη η επίσκεψη της κυρίας Κανάρη αυτή την ώρα στο νοσοκομείο της Πάφου. Ενημερώνεται για τα διάφορα θέματα. Αμέσως μετά, γύρω στο μεσημέρι, μετά το μεσημέρι, θα επισκεφθεί και το νοσοκομείο της πόλης Χρυσοχούς. Υπάρχουν αρκετά θέματα με τα οποία θα ασχοληθεί. Προτεραιότητα βεβαίως είναι το ΤΑΕΠ. Αλλά υπάρχουν και άλλα ζητήματα που αφορούν το νοσοκομείο, που έχουν να κάνουν με την υποστελέχωση, τον εξοπλισμό, τους διάφορους φόρους. Τα πάντα όλα, Κώστα μου, στα γενικά νοσοκομεία. Αυτό το οποίο τόνισε σε δηλώσεις της η κυρία Κανάρη είναι ότι δεν θέλει, ότι δεν σημαίνει επειδή το νοσοκομείο της Πάφου είναι μακριά από το κέντρο ή της πόλης Χρυσοχούς, δεν ενδιαφέρεται η κυβέρνηση και δεν θα μεριμνήσει ώστε να είναι επαρκώς επανδρωμένα τα νοσοκομεία και να έχουν τις απαραίτητες υποδομές για την εξυπηρέτηση των ασθενών. Είπε ότι σε ό,τι αφορά το θέμα του τμήματος ατυχημάτων και επιγόντων περιστατικών, είπε ότι θα δοθεί άμεσα λύση. Προβλημάτισε βέβαια το γεγονός ότι αναφέρθηκε σε πρόσληψη δύο γιατρών, ότι είναι σε επαφή με τον ΟΚΙΠΗ για να επιτακτηθεί η διαδικασία της πρόσληψης δύο γιατρών. Ξέρουμε όμως ότι ήδη η συντεχνία των κυβερνητικών γιατρών υποστηρίζει ότι έπρεπε να είναι 12 οι γιατροί, είναι 8 και μάλιστα την επόμενη εβδομάδα ενδεχομένως να παραιτηθεί ένας ακόμη και να μείνουν 7. Άρα αν προσληφθούν δύο θα λείπουν άλλοι 3 ακόμη. Και αυτό είναι ένα ζήτημα. Υπάρχει υποστελέχωση και σε ό,τι αφορά το νοσηλευτικό προσωπικό. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία εκκρεμούν και έχουν να κάνουν με το νοσοκομείο, όπως για παράδειγμα η απουσία κλινών για βραχία νοσηλεία στο τμήμα ατυχημάτων και επιγόντων περιστατικών και το θέμα βέβαια της μονάδας αιμοκάθαρσης του κτηρίου, το οποίο έπρεπε να παραδοθεί τον Οκτώβριο. Μετατέθηκε η παράδοσή του για τον Απρίλιο και τώρα πάμε για τον Ιούνιο και κανείς δεν ξέρει αν πράγματι θα παραδοθεί και τον Ιούνιο. Να είστε λοιπόν. Και πάμε τώρα και στον εντοπισμό θετικού συνάρχοντας του οδηγού, σκούτερ βεβαίως. Δεν ξέρω αν έχει ξανατύχει, αλλά σε κάθε περίπτωση το ενδιαφέρον είναι που τον σταμάτησαν για τέτοιον έλεγχο. Ναι, το τελευταίο χρονικό διάστημα στην Πάφο γίνονται συστηματικοί έλεγχοι και σε οδηγούς και σε πεζούς πολλές φορές και σε ποδηλάτες έχουν κάνει ναρκωτές. Στην προκειμένη περίπτωση δεν θυμάμαι και εγώ αν έχει εντοπιστεί άλλος που να οδηγά σκούτερ, να επιβαίνει σε σκούτερ και να τον ανακόψουν για έλεγχο. Στην προκειμένη περίπτωση τον σταμάτησαν. Εκτός από θετικό σε ναρκωτές, είχε στην κατοχή του και 3,9 γραμμάρια κάναβης και ποσότητας μεθαμφεταμίνης. Επίσης, χθες το βράδυ είχαμε και τη σύλληψη ενός ακόμη οδηγού, οδηγού αυτοκινήτου αυτή τη φορά, ο οποίος επίσης ήταν θετικός σε ναρκωτές. Μάλιστα. Ο οδηγός του σκούτερ, με τι άλλο φορούσε κράνος ή δεν το ξέρουμε? Δεν το ξέρουμε, αν φορούσε κράνος και γάντια θα πρέπει να φοράνε. Σε ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Καλώς